Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι. Βέβαια έχω πολλά έκτακτα βιντεάκια να κάνω, γιατί θέλω να κάνω για την φθινοπορεινή ησημερία, να δούμε πώς θα εξελιχθεί, έτσι, θα εξελιχθούν αυτοί οι μήνες. Θέλω να κάνω για τους ζυγούς που πέρασε ο ήλιος στους ζυγούς, στο ζυγό εν πάση περιπτώσει. Αλλά επειδή μου το έχετε ζητήσει, και ούτως ή άλλως τα άλλα έχουμε μπροστά μας χρόνο, δηλαδή το άνοιγμα που θα κάνω για τους ζυγούς είναι η γενέθλια χρονιά, δηλαδή είναι για έναν χρόνο. Άρα το αφήνω να το κάνω αύριο ή μεθαύριο. Επίσης η ησημερία κρατάει κάποιους μήνες, οπότε και εκεί είμαστε εντάξει και πάμε να κάνουμε αυτό που μου ζητήσατε, αναφορικά με τα επαγγελματικά, τα οικονομικά εξελίξεις. Είμαι η Εύα, δεν σας το είπα, σας το λέω τώρα, το ξέρετε οι περισσότεροι, και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω. Και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ, αγαπημένες και αγαπημένοι, είναι γενικά ανοίγματα, δεν το ξεχνάτε. Έτσι, δεν είναι προσωπικό για κάποιον από εσάς. Κρατάτε ό,τι σας αρέσει και ό,τι σας ταιριάζει, και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα, και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου είναι στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε πάνω στον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας και σας βγάζει και τους χρόνους και όλα τα στοιχεία. Λοιπόν, ας μην χασομερούμε καθόλου άλλο. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Επαγγελματικές και οικονομικές εξελίξεις. Γιατί δεν μπορώ να σας χαλάω χατήρι, πώς θα το κάνουμε τώρα. Ο ένας στηρίζει τον άλλον, έτσι είναι οι σχέσεις. Και έχουμε και δυο μηνύματα. Παιδιά, τι ωραία μηνύματα, πόσο δυναμικά εδώ. Μα μου αρέσουν πάρα πολύ, αλήθεια σας λέω. Λοιπόν, έχουμε μια βασίλισσα σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του ζυγού. Ωραίο και αυτό, γιατί είμαστε στην εποχή, ακριβώς. Και έχουμε και το 8 μπαστούνι, την κάρτα της πολύ μεγάλης ταχύτητας. Τώρα, εδώ θα πάρετε... κάποιες περιμένετε απάντηση για δουλειά από μία γυναίκα και θα την πάρετε πάρα πολύ σύντομα. Με το καλό εύχομαι. Ούτως ή άλλως να ξέρετε ότι τα βίντεο που κάνουμε είναι άχρονα, και αυτό σημαίνει ότι μετράει από τη στιγμή που θα το δείτε και μετά. Εντάξει. Λοιπόν, γιατί μπορεί κάποιος να το δει αυτό το βίντεο σε ένα μήνα, ας πούμε. Γι' αυτό το λέω. Τώρα, σίγουρα, εδώ πάντως, αυτό το πρώτο μήνυμα που θέλανε οι καρτούλες να σας στείλουν είναι ότι πάρα πολύ σύντομα έρχεται και ένα ξεκαθάρισμα και μπορεί να φύγετε από μια κατάσταση η οποία δεν είναι και τόσο θετική για εσάς, να έχετε τη λογική σας μπροστά και την ηθική σας. Είναι η βασίλισσα της αλήθειας, της εντιμότητας, της ηθικής, της ψυχρής αλήθειας. Δεν αφήνει αυταπάτες, τα ξεκαθαρίζει όλα, παίρνει το σπαθί της και δεν αφήνει τίποτα όρθιο. Και εδώ δίπλα έχουμε την ταχύτητα, όπως είπαμε, μια κάρτα πολύ γρήγορων εξελίξεων και μεγάλης δύναμης, γιατί είναι οχτάρι και συνδέεται με τη δύναμη της μεγάλης αρκάνας. Άρα, κάποιες και κάποιοι, εγώ για όλους σας το εύχομαι, έχετε να περιμένετε σύντομα μία εξέλιξη στα επαγγελματικά σας.
Παιδιά, πάρα πολύ θετικές κάρτες για τα επαγγελματικά. Δηλαδή, ανοίγω πρώτη κάρτα εδώ, που είναι κάρτα βάσης εντωμεταξύ, έτσι. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ταύρου, είναι ο βασιλιάς πεντάκτηνο, είναι μια εξαιρετική κάρτα και για τα επαγγελματικά και για τα οικονομικά, γιατί τα πεντάκτηνα συνδέονται πάρα πολύ με το χρήμα, με οτιδήποτε αφορά το φυσικό κόσμο γύρω μας, αλλά και με το χρήμα και με την περιουσία. Πάρα πολύ θετικά ξεκινάμε. Έχουμε, γιατί να μην βάλω και εμένα μέσα, έχουμε να περιμένουμε πολύ θετικές οικονομικο-επαγγελματικές εξελίξεις. Βέβαια πάντοτε να ξέρετε, τα πεντάκτηνα θέλουν σκληρή δουλειά, βάζω το κεφάλι κάτω και δουλεύω και εντάξει δεν τρέχουν τα πράγματα, εντάξει. Λοιπόν, κάποιες νιώθετε πάρα πολύ κουρασμένοι, εξαντλημένοι, θέλετε να θεραπευτείτε σωματικά ή ψυχικά ή και τα δύο, είναι πάρα πολύ θετική κάρτα για ανάρρωση. Οπότε, αν θέλετε να κάνετε ένα διάλειμμα, να το κάνετε. Με όποιον τρόπο ο καθένας σας. Δηλαδή, ακόμα και να καθίσετε στο κρεβάτι σας και να κλείσετε 5 λεπτά τα μάτια σας, στην πολυθρόνα σας ή οπουδήποτε. Εντάξει, σημαίνει ότι το έχετε ανάγκη. Εδώ, δεν ξέρω αν υπάρχει ανταγωνισμός στον εργασιακό σας χώρο, γιατί είναι η κάρτα του ανταγωνισμού. Αυτό που ξέρω σίγουρα είναι ότι αν είστε σε μια τέτοια ενέργεια, καλό θα είναι να ξεχωρίσετε για την αξία σας και με την αξία σας. Δηλαδή, γνώσεις, δεξιότητες, εμπειρία, ήθος, εντιμότητα. Έτσι μπορείτε να διεκδικήσετε ό,τι θέλετε. Βέβαια ξέρω ότι κάποιοι μπορεί να μου γράψετε ότι στην εποχή μας αυτά δεν εκτιμώνται και ότι όποιος πηγαίνει με πλάγιους τρόπους πάει μπροστά. Παρόλα αυτά, τα οποία τα γνωρίζω πολύ καλά, παρόλα αυτά όμως, εάν όλοι γίνουμε οι ίδιοι, ο κόσμος αυτός θα καταστραφεί. Κάποιοι πρέπει να μένουμε στις αξίες μας. Και πιστεύω πως από τη στιγμή που αυτή είναι η προτροπή και η συμβουλή της κάρτας, για κάποιο σημαντικό λόγο πρέπει να ακούσετε αυτό που σας είπα. Για να δούμε τι θα δούμε τώρα. Μάλιστα, λοιπόν, το τώρα είναι δύσκολο, πολύ δύσκολο, γι' αυτό φαντάζομαι ότι κάποια κορίτσια μου ζητήσατε πολύ έντονα αυτό το άνοιγμα. Το σημαντικό είναι ότι κλείνει ένας κύκλος, αρνητικός κύκλος για σας, πολύ αρνητικός. Και με το καλό να κλείσει για να ανοίξει το καινούριο. Αυτό που εσείς πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ είναι να αρχίσετε να εκτιμάτε αυτά που έχετε. Φυσικά θα ξέρετε, θα έχετε ακούσει για τον νόμο της έλξης. Που φυσικά πιστεύω ότι οι περισσότεροι έτσι που αναφέρονται σε τέτοια θέματα, εντάξει, αν ίσχυαν όλα αυτά που λένε, αυτοί πρώτοι θα είχαν αποκτήσει πλούτη και δεν θα είχαν ανάγκη να κάθονται στο TikTok ή στο YouTube να λένε όλα αυτά που λένε. Όμως, σε κάθε περίπτωση, επειδή αυτό είναι στις φιλοσοφίες πάρα πολλών λαών, το να εκτιμάμε αυτά που έχουμε, όσο λίγα κι αν μας φαίνονται, που δεν είναι λίγα. Οπότε αυτό, έτσι, δεν σας λέω ότι και καλά και ντε μόλις νιώσετε ευγνωμοσύνη θα σας έρθουν όλα τα πλούτη του κόσμου, αλλά σας λέω ότι
δημιουργείται ένα πολύ πιο θετικό περιβάλλον για εσάς. Άλλωστε, τι νόημα έχει, μάλλον να το πω αλλιώς, έχει πολύ μεγάλη σημασία και είναι η δύναμή μας αυτή, μία από τις δυνάμεις που έχουμε, ο τρόπος που αντιδράμε, ο τρόπος που βλέπουμε τα πράγματα. Άρα, έτσι, κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και εδώ. Με τη μία κάρτα, η άλλη ξεκάθαρα δείχνει το κλείσιμο ενός κύκλου. Ότι, ναι ρε παιδί μου, δεν είμαι σε πολύ καλή φάση ζωής, αλλά εγώ θα κάνω το καλύτερο που μπορώ για να το διορθώσω. Έτσι, αυτό. Πάμε. Πώς έχετε οδηγηθεί ως εδώ? Μάλιστα. Τι να σας πω τώρα εδώ, με την κάρτα της δύναμης δεν μπορώ να καταλάβω πολύ καλά. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Είναι βέβαια, από την άλλη, είναι η κάρτα η οποία μιλά για τη δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Και μπορεί εσείς να είχατε αυτές τις ενέργειες και να μην έχετε τα αποτελέσματα τα οποία θέλετε, έτσι. Πάμε να το δούμε όμως, γιατί έτσι κι αλλιώς είναι μια παρελθοντική κάρτα. Πάμε να δούμε παρακάτω, παιδιά. Στο πρόσφατο παρελθόν Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Ανοίξαμε και το Βασιλιά Πεντάκτηνο και οι δύο κάρτες είναι εξαιρετικές αναφορικά με τα επαγγελματικά και τα οικονομικά. Τι είχατε το οποίο χάσατε ίσως? Για να δούμε. Καταπληκτικό. Πού οδηγείται η κατάσταση σε πρώτη φάση? Παιδιά, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Ίσως λοιπόν εδώ να είστε κι εσείς. Αστρολογική αντιστοιχεία εδώ είναι με το ζώδιο του εγώ καιρό. Κάτι έγινε. Πολύ σημαντικό και όμορφο. Εγώ θεωρώ πάρα πολύ όμορφο. Γιατί είναι πάρα πολύ θετική η κάρτα που έχουμε, έτσι. Και η Βασίλισσα Πεντάκτηνο και το 9 Πεντάκτηνο. Οπότε, και επειδή εδώ είναι μελλοντική κάρτα, θεωρώ ότι οι ενέργειες και οι ποιότητες είναι πάρα πολύ θετικά προσκύμενες αναφορικά με το οικονομικό, επαγγελματικό και το θέμα της ασφάλειας, να νιώθετε ασφαλείς, γιατί εδώ είναι η κάρτα του ανθρώπου, έτσι, που είναι αυτόνομος και αυτάρκης, που έχει φτιάξει γύρω του ένα πολύ ωραίο περιβάλλον και μέσα σε αυτό νιώθει ασφάλεια, σταθερότητα και σιγουριά. Είναι η κάρτα της αυθονίας, χωρίς υπερβολές βέβαια. Μπορεί να δηλώνει ότι κάποιοι θα πάρετε ένα χρηματικό ποσό το οποίο μπορεί να το περιμένετε, μπορεί και να μην το περιμένετε, εντάξει. Μπορεί να είναι και αποτύχει ή βέβαια ως αποτέλεσμα σκληρής δουλειάς. Είναι μία κάρτα η οποία έχει σχετιστεί πάρα πολύ και με τη συνταξιοδότηση, γιατί η συνταξιοδότηση βέβαια είναι μία κατάσταση η οποία φέρνει μία ασφάλεια, οπωσδήποτε, και το ότι δεν πάω το πρωί στη δουλειά μου να δουλέψω, ας πούμε, δεν θα ξυπνήσω σήμερα το πρωί, θα ξυπνήσω λίγο πιο αργά, θα πάω πιο χαλαρά τη μέρα μου. Και αναφέρεται γενικά σε ιδιοκτησίες, σε σπίτια, μπορεί να σημαίνει κάποιες φορές και μετακόμιση στην εξοχή, είναι ατομική επιχείρηση, φέρνει ωριμότητα, έτσι, φέρνει αναγνώριση, πολυτέλεια, οικονομική άνεση. Είναι μια εξαιρετική κάρτα, παιδιά, πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Μάλιστα, νάτος εδώ και ο βασιλιάς των Ράβδων. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Το ζώδιο λοιπόν του Λέοντα το έχουμε 2 φορές στο άνοιγμα. Απλά το αναφέρω. Εδώ ξέρετε τι σας λέει? Να μην σταματήσετε ποτέ να νιώθετε δημιουργικοί. Να μην σταματήσετε ποτέ να νιώθετε πάθος για τη ζωή. Να έχετε όραμα. Και να μην βιάζεστε. Δεν βιάζεται ποτέ αυτός ο βασιλιάς. Έχει την ωριμότητα να ξέρει ότι πρέπει να περιμένει. Να εξελιχθούν τα πράγματα και μετά να παίρνει τις αποφάσεις του. Άρα, εδώ μπορεί να είναι και ένας άνθρωπος που έρχεται στη ζωή σας, αλλά μπορεί πολλές φορές όταν εμφανίζεται μία φιγούρα, έχει να κάνει, δεν θέλει μάλλον να μας μεταβιβάσει τις αρετές της, ώστε η ζωή μας να
ακούγοντας αυτά και υιοθετώντας τα, να καλυτερεύσει. Πάρα πολύ, είναι ηγέτης εδώ, είναι δυναμικός, είναι εξαιρετικός, είναι γενναιόδωρος. Πάμε να δούμε πώς βλέπετε τον εαυτό σας. Μπράβο, όποιος βλέπει τον εαυτό του έτσι, του δίνω πολλά συγχαρητήρια. Άρμα, μεγάλη αρκάνα, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Καρκίνου. Είναι πάρα πολύ δυναμική κάρτα. Είναι η κάρτα που μπορεί να φέρει θρίαμβο και επιτυχία. Αρκεί να υιοθετήσετε έτσι, στρατιωτικές αρετές. Αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο για την κάρτα εδώ. Καθώς επίσης κάποιες και κάποιοι μπορεί να χρειάζεται να κοντρολάρετε το συναίσθημά σας και να μην σπαταλάτε την ενέργειά σας. Επικεντρωθείτε σε αυτό που θέλετε να κάνετε, επικεντρωθείτε σε ό,τι είναι σημαντικό για εσάς. Αν αντιμετωπίζετε μία κατάσταση η οποία έχει ανθρώπους που δεν ταιριάζουν μεταξύ τους ή καταστάσεις που είναι σε σύγκρουση μεταξύ τους, θα πρέπει να βρείτε τη χρυσή τομή αν δεν λύνεται διαφορετικά το θέμα. Όσον αφορά ένα σχέδιο επαγγελματικό που μπορεί να έχετε, να ξέρετε ότι η επιτυχία είναι σίγουρη, αρκεί να έχετε πειθαρχία, αυτοπεποίθηση, θέληση για δουλειά, πρόγραμμα, οραματισμό, δεν βιάζεστε, σκύβετε το κεφάλι και εργάζεστε πάρα πολύ σκληρά, χωρίς να ακούτε τις φωνούλες γύρω, γιατί οι γύρω φωνούλες βγάζουν τα δικά τους προβλήματα, τις δικές τους ανασφάλειες, τους δικούς τους φόβους. Άρα δεν ασχολείστε με κανέναν, παρά μόνο με το σχέδιό σας, το όραμά σας, το στόχο σας και σίγουρα θα έχετε επιτυχία. Στο περιβάλλον σας, πάλι μεγάλη αρκάνα, εδώ έχουμε το ζώδιο του τοξότη. Κάποιος κάνει υπομονή και προσπαθεί έτσι να ταιριάξει ασυμβίβαστες καταστάσεις. Βέβαια είναι και μία κάρτα συνεργασιών, να ξέρετε. Άρα μπορεί να έχουμε και αυτή την εκδοχή εδώ επαγγελματικά, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ θετικό. Θα το δούμε στην εξέλιξη. Ελπίδες ή φόβοι. Τώρα φυσικά ελπίδες δεν το λέει στο 9 σπαθί, φόβοι και μπορεί να ξαγρυπνάτε τις νύχτες, να κάνετε διάφορα σενάρια, τι θα μπορούσε να έχει γίνει αν και εκείνο και τούτο και τ' άλλο. Το θέμα είναι ότι η υπερανάλυση δεν ωφέλησε ποτέ κανέναν. Ούτε τα σενάρια που κάνουμε μέσα στο μυαλό μας μας ωφελούν τελικά σε οτιδήποτε. Το μόνο που μπορεί να μας ωφελήσει είναι να αναλάβουμε δράση. Άλλος δρόμος δεν υπάρχει. Αγαπημένες και αγαπημένοι. Πάμε να δούμε και την τελική μας κάρτα. Τι κάρτα υπέροχη είναι αυτή. Λοιπόν, το βλέπετε έτσι, είναι η κορυφαία κάρτα που θέλουμε σε ένα αισθηματικό άνοιγμα. Θα μου πείτε κάνουμε επαγγελματικό. Οκ, θα σας πω και για το επαγγελματικό. Να πούμε ότι για κάποιους από εσάς θα έρθει στη ζωή σας μία σχέση καταπληκτική, μία σχέση ζωής, μία σχέση θεραπευτική, μία σχέση που θα είναι όλα όσα έχετε νοηρευτεί και ίσως και πολλά παραπάνω. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Τώρα, αναφορικά με τα εργασιακά, δείχνει πολύ καλές συνεργασίες. Δεύτερη κάρτα εδώ, έτσι, που μας δίνει τις ίδιες ενέργειες. Άρα, το λαμβάνετε πάρα πολύ σοβαρά υπόψη σας. Και είναι και πάρα πολύ θετική και πάρα πολύ αισιόδοξη κάρτα. Μα πάρα πολύ. Άρα θεωρώ ότι έχουμε ένα πολύ ωραίο άνοιγμα, πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πολύ δυναμικό. Έχετε να περιμένετε ωραία πράγματα να έρθουν στη ζωή σας, στα επαγγελματικο-οικονομικά σας, γιατί μας δηλώθηκε εδώ πάρα πολύ καθαρά και εδώ είναι μια εξαιρετική κάρτα για τα επαγγελματικά. Δηλαδή δίνει την υπόσχεση ότι θα γίνει κάτι πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Δεν το πιστεύω, μύγες. Λοιπόν, πρέπει να έχετε εμπιστοσύνη στον εαυτό σας, πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στον εαυτό σας. Να νιώθετε αυτοπεποίθηση, να είστε σίγουροι για εσάς, γιατί είναι κάτι που το έχω ξαναπεί πολλές φορές. Όταν εμείς δεν πιστεύουμε σε εμάς, δεν θα υπάρξει κανένας να πιστέψει σε εμάς.
Λοιπόν, οι άνθρωποι είμαστε ενέργεια και αυτή την ενέργεια μεταφέρουμε και στους άλλους. Ακόμα και αν τους λέμε ακριβώς τα αντίθετα, έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι το άνοιγμα, το επαγγελματικό οικονομικό. Πάμε να συνοψίσουμε. Ένας κύκλος θα κλείσει. Είτε το θέλετε πιστεύω είτε όχι. Και αντί να καθίσετε να κλαίτε τη μοίρα σας και να λέτε πω τι μου έτυχε τώρα, καλό θα είναι να κινητοποιηθείτε, να νιώσετε ευγνωμοσύνη για όλα όσα έχετε και είμαι σίγουρη ότι είναι πάρα πολλά. Το ξέρω, έχετε κάνει πολύ υπομονή, το βλέπω. Είναι απαραίτητη αρετή της ζωής μας η υπομονή, δεν γίνεται διαφορετικά. Ίσως δεν σας οδήγησε ακριβώς εκεί που θέλατε και στους χρόνους πιθανότατα που θέλατε, γιατί έτσι κι αλλιώς τα πεντάκτηνα που έχουμε εδώ, τη Βασίλισσα πεντάκτηνο και το 9 πεντάκτηνο, τα πεντάκτηνα πάντα έχουν αργές εξελίξεις. Αλλά σε πρώτη φάση εδώ οδηγήστε σε μια εξαιρετική κατάσταση. Ή θα πάρετε χρήματα, ή θα προσληφθείτε, ή θα αποκτήσετε ακίνητο. Κάτι πάρα πολύ ωραίο πρόκειται να γίνει. Και με το καλό να γίνει. Μελλοντική κάρτα, βασιλιάς μπαστούνι. Εξαιρετική κάρτα για τα επαγγελματικά επίσης. Δική σας κάρτα, το άρμα. Πώς βλέπετε τον εαυτό σας. Πέρα από το πώς βλέπετε τον εαυτό σας, κρατήστε όλες τις δυναμικές ενέργειες που σας είπα. Αυτά πρέπει να κρατήσετε. Στρατιωτικές αρετές. Κάτι ετοιμάζεται για κάποιους, για κάποιες από εσάς, αναφορικά με μια συνεργασία. Και θα είναι εξαιρετική αυτή η συνεργασία, να το ξέρετε. Δηλαδή, δώστε χρόνο, φύγετε από αυτή την ενέργεια εδώ, γιατί δεν έχει τίποτα να σας προσφέρει, μόνο πίσω σας πάει. Έτσι, δώστε όλο σας το δυναμισμό, στο μυαλό, με τη λογική, να σκεφτείτε λύσεις ή ιδέες, έτσι, για κάποια ωραία συνεργασία, η οποία φαίνεται εδώ ότι υπάρχει 100% επιτυχία, παιδιά. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.